Μπουμπλούκι. Ελισάβετ, έλα να δεις. Ναι, τι είναι αυτό? Είναι πολύ γλυκούλικο πιτούλι. Wow. Αρέσει. Είναι απαλό. Α, τι είναι αυτό? Ποιο? Αυτό εδώ μπροστά. Τι είναι? Είναι μια κάμερα. Ναι. Όμως δεν είμαστε ούτε χτενισμένες και τα φορέματά μας δεν είναι ωραία. Είναι σχισμένα. Πρέπει να πούμε την Ελισάβετ, τη μεγάλη, να μας φτιάξει ρούχα και να μας χτενίσει. Έλλη! Τι? Γεια! Θέλουμε ρούχα. Θέλουμε να είμαστε όμορφες για το βίντεο και να έχουμε και ωραία μαλλιά. Ναι, θέλω να σας δείξω κάτι φορέματα. Θα δείτε. Είναι τέλειο, το θέλω. Κοίτα εκείνα με τα ψάρια και τα αστεράκια. Θα μας είναι μεγάλα, είναι τεράστια φορέματα. Ελισάβετ, θέλουμε ένα φόρεμα που να είναι για μας. Εσείς ήταν πολύ αστείες. Αχ, και αυτό είναι τεράστιο. Δες, θα ήταν πολύ τεράστιο για αυτήν. Δεν έχεις άλλα? Για να δούμε. Θα δούμε. Δες άμα έχω άλλα. Βρήκα ακόμα ένα. Αυτό είναι πιο μεγάλο. Έλλη, μπορείς να μας φτιάξεις φορέματα? Για να δω τι υλικά έχω. Βρήκα αυτά. Πώς θα γίνει φόρεμα από αυτό? Μου αρέσει το χρώμα, αλλά πώς μπορούμε να φτιάξουμε φόρεμα από αυτό το υλικό? Πλάκα θα έχει. Πρώτα με τον ανακαδόρο θα κάνουμε το σχέδιο. Μπορείτε να καθίσετε εδώ πέρα. Εντάξει, είμαστε έτοιμες. Αυτή είναι η μέσα μεριά. Εγώ θέλω τέτοιο χρώμα να είναι το ρούχο μου, σαν αυτό από τη μέσα μεριά. Εντάξει. Εγώ θέλω εκείνο το πορτοκαλί. Θα φοράω το φόρεμα της Μπάρμπης όσο η Έλλη μας φτιάχνει καινούριο. Μου αρέσει αν και είναι μεγάλο. Εγώ θα βάλω αυτό το μωρού για πλάκα. Είσαι αστεία. Τα έκοψα. Αυτό είναι για σένα, Ζωή. Αυτό είναι για σένα, Ελισάβετ. Μου αρέσει πάρα πολύ το δικό μου. Είμαι ενθουσιασμένη να το φορέσω πάρα πολύ, Ζωή. Θα σου βοηθήσω να το φορέσεις. Είναι πανέμορφο. Μου αρέσει πάρα πολύ, Ζωή. Ανυπομονώ κι εγώ να βάλω το δικό μου. Εγώ αναπομονώ να σε δω πως θα είσαι. Έτοιμη. Σε ευχαριστώ, μου αρέσει τόσο πολύ. Ναι, είμαστε σχεδόν πολύ όμορφες. Μένει να φτιάξουμε τα μαλλιά μας. Ναι, ναι. Ελισάβετ, τα πράγματα έχει διάφορα για τα μαλλιά, κοίτα. Αλλά πρέπει κάποιος να μας χτενίσει. Ελισάβετ, θα μας χτενίσεις? Ναι. Wow. Όλα αυτά είναι για τα μαλλιά. Κοίτα αυτό. Δες αυτό πόσο γυαλίζει. Δες αυτό το αστέρι. Έχει μέσα αστεράκια και κοχυλάκια. Μου αρέσει πάρα πολύ, αλλά είναι μεγάλο για μένα. Αυτό το έχεις με τα ρούχα. Βρήκα και πεταλούδα τέτοιο ωραίο. Έχει μέσα αστεράκια. Ουράνιο τόξο. Wow, σου πάει πολύ. Ήταν ωραίο. Και άλλη πεταλούδα. Αυτό μπορεί να μας ταιριάξει. Αστέρι. Εγώ διαλέγω αυτό να βάλω στα μαλλιά μου. Τα μαλλιά σας είναι πολύ μπερδεμένα.
αρέσει πολύ να με χτενίζουν, είναι ωραία. Ναι, είναι τόσο χαλαρωτικό, ανυπομονώ να έρθει η σειρά μου. Θα σου κόψω και λίγο τις ακτινούλες γιατί είχε ψαλίδα. Έτοιμη. Μου αρέσουν πάρα πολύ. Σειρά μου. Αου. Συγγνώμη. Αχ, όντως είναι χαλαρωτικό. Σαν το μασάζ. Έτοιμη. Ευχαριστώ. Παρακαλώ. Αλλά δεν μας είδαμε σε καθρέφτη. Ναι, πάμε εκεί, είχε ένα καθρέφτη. Το δικό μου είναι το πιο ωραίο, μου αρέσει πάρα πολύ. Και το δικό σου είναι όμορφο και το δικό μου. Έλα να εξερευνήσουμε και τα άλλα πράγματα της Έλλης. Κοίτα εκεί τι έχει. Εδώ είναι όλα τα βραχιόλια μου. Αυτό μου αρέσει πιο πολύ. Με τα κοχυλάκια και τα κεϊκνί. Wow. Και αυτό είναι ωραίο. Το φοράς και θα σου φτιάχνει τη διάθεση. Αυτό είναι ωραίο. Τέλειο. Πες. Wow. Ένα σωρό ενδιαφέρον πάλι. Να σου πω, δες αυτό το βιβλίο είναι το πιο ωραίο από εδώ. Βιβλίο. Αυτό είναι βιβλίο για μας. Θέλετε να δείτε από μέσα. Είναι για μανιτάρια. Για να ξέρετε ποια να φάτε και ποια να μην φάτε. Ναι, μας αρέσει να μαζεύουμε μανιτάρια. Είναι πολύ χρήσιμο βιβλίο. Μάλλον είναι για να μας πει ότι οι αμανίτες είναι επικίνδυνες. Και αυτό είναι ωραίο. Όχι, και αυτό έχει τρομαγμένο πρόσωπο. Αυτό σημαίνει ότι μπορεί να δηλητηριαστείς και με αυτό. με όλα μπορεί να δηλητηριαστείς. Δείχνει όποια είναι επικίνδυνα. Αυτά τα λεφτά είναι για σας και να μπορείτε να αγοράζετε ό,τι θέλετε. Δεν είχα ποτέ λεφτά στη ζωή μου. Πώς τα χρησιμοποιούμε? Τα ανταλλάζουμε για να πάρουμε κάτι που θέλουμε. Ω, τι ωραία! Ελάτε, πάρτε όποια θέλετε. Θα αγοράσουμε κάτι από τα παιχνίδια της Έλλης. Ναι. Βρήκα ένα δαχτυλίδι, δες. Μπουμούκι.